Με τη χρήση των μαθηματικών 2 διδασκόμαστε στο τμήμα βιομηχανικής πληροφορικής του ΤΕΙ Καβάλας. Υπάρχει η δυνατότητα να μελετήσουμε κοινωνικά θέματα με μαθηματικές έννοιες. Ένα παράδειγμα είναι η μελέτη της αύξησης του πληθυσμού με το εκθετικό μοντέλο ανάπτυξης. Ο τύπος για να μελετηθεί η αύξηση του πληθυσμού είναι α του τ ίσον α επί ε εις την r επί τ, όπου ως α ορίζουμε τον πληθυσμό, ως τ ορίζουμε τη χρονική στιγμή και ως r το ρυθμό ανάπτυξης. Εφόσον γνωρίζουμε τα παραπάνω, μπορούμε να υπολογίσουμε την αύξηση του πληθυσμού. Η παραπάνω εκθετική συνάρτηση ικανοποιεί τη γραμμική διαφορική εξίσωση d του χ προς d του τ ίσον με k του χ. Αυτή τη γραμμική διαφορική εξίσωση την έχουμε διδαχθεί στα μαθηματικά 2. Παρακάτω υπάρχει η επίλυση της διαφορικής αυτής εξίσωσης. Ας δούμε και ένα απλό παράδειγμα. Η τελευταία απογραφή στην Ελλάδα έγινε το 2011. Ο πληθυσμός ήταν 10.787.690 με ρυθμό αύξησης μείον 0,00154. Έπειτα αντικαθιστούμε με βάση τον τύπο. Τελικά αυτό που προκύπτει σαν αποτέλεσμα είναι πως στην απογραφή του 2021 αναμένουμε ο πληθυσμός να είναι 10.622.832, το 2031 να είναι 10.460.494 και το 2041 να είναι 10.300.636.